Στα πλαίσια των πολιτιστικών εκδηλώσεων του 2011, ο μουσικοχορευτικός όμιλος Ερωτόκριτος πραγματοποιεί τον ετήσιο χορό του το Σάββατο στις 19 Μαρτίου 9 το βράδυ στο Κέντρο Γαλάζιο, Γέφυρα Καφτατζόγλου, Πατήσια. Μουσική και χοροί από τη μία άκρη της Κρήτης ως την άλλη, που θα παρουσιάσουν 180 χορευτές του Κώστα Κυριακάκη. Θα βραβευτούν μικροί και μεγάλοι μαθητές του ομίλου μας. Θα μας διασκεδάσει το συγκρότημα του Γιώργου Χαλκιαδάκη και του Γιάννη Κακλή. Εγώ με γιος του φεγγαριού. Πληροφορίες Ακροτηρίου 13 Δάφνη. Τηλέφωνο 210 976 8814 και 6932 454 899. Χορηγός επικοινωνίας Κρήτη FM 87,5. Χορηγή κριτικά προϊόντα το Ξαθέρι. Έκονς ΑΕ ασφαλιστική εταιρεία. Ρακάδικο το Ελαϊκόν. Σύγχρονη εκδοτική. Ελαστικά αναρτήσεις Μέμος Θεμιστοκλής. Ελαστικά Κιούσης Αργυρός ΕΠΕ. Με